Η Μεγάλη Τρίτη, ποια είναι η αφορμή? Η αφορμή της Μεγάλης Τρίτης την λαμβάνουμε από το Ευαγγελικό ανάγνωσμα που μας καλεί η Εκκλησία να διαβάσουμε για των 10 παρθένων γυναικών και επίσης των ταλάντων. Λοιπόν, τι είναι αυτές οι Ευαγγελικές περικοπές? Γιατί μεν περί Ευαγγελική περικοπή των 10 παρθένων, το Ευαγγέλιο μας περιγράφει είναι μια παραβολή, μια ιστορία που δεν είναι πραγματική, αλλά θέλει να δώσει ένα πνευματικό μήνυμα, ότι 10 κοπέλες προετοιμάζονται να υποδεχθούν ένα γαμπρό για το γάμο του και στέκονται μπροστά, θα λέγαμε, στον οίκο της τελετής και έχουν φαναράκια για να τον υποδεχθούν, γιατί θα έρθει μέσα στη νύχτα. Κάποιοι έχουν πάρει μαζί με τα φαναράκια κάποια δοχεία με λάδι, ώστε μην τυχόν τελειώσει το λάδι από τα φαναράκια για να προσθέσουν λάδι στα φαναράκια τους. Άλλες όμως έχουν βάλει μόνο αυτό που ήτυχε το φαναράκι, με αποτέλεσμα να αργήσει ο νηφαίος και αυτές οι 5 οι οποίες δεν είχαν μαζί τους να κινδυνεύουν να σβήσουν τα φανάρια τους, εντάξει, και να μην μπορούν να υποδεχθούν τον γαμπρό. Και τελευταία στιγμή που όταν ακούγεται ότι έρχεται ο γαμπρός, να ψάχνουν τελευταία στιγμή να ετοιμάσουν τα φανάρια τους. Και έρχεται ο γαμπρός, μπαίνει μέσα στον οίκο της τελετής, οι άλλες τρέχουν να βρουν λάδια, προφανώς δεν μπορούν να υπαντήσουν τον γαμπρό και μόνο αυτές οι 5 που είχαν μέριμνα να φυλάξουν λάδι, έλαιο, για να υποδεχθούν τον υποδέχονται σωστά. Μήνυμα. Δεν περίμεναν τελευταία στιγμή να πούμε ένα Κύριε ελέησον να μπούμε στον παράδεισο. Ναι, μπορεί ο Θεός να κάνει τα πάντα. Αλλά χρειάζεται μια προετοιμασία, να είμαστε έτοιμοι πάντοτε. Άλλωστε, με την πάροδο του χρόνου, πολλές φορές κάποια πράγματα φθήνουν. Λοιπόν, πρέπει να προετοιμάσαι νωρίς. Όχι να πούμε όταν γεράσω θα καλλιεργήσω τις αρετές. Τώρα έχω χρόνο να μαζέψω και μετά θα μετανοήσω. Δεν ξέρουμε καταρχήν πότε θα είναι αυτό το μετά και αν θα υπάρχει αυτό το μετά. Αλλά από νωρίς θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για τη συνάντησή μας με τον Χριστό και να τον προϋπαντήσουμε σωστά τον Χριστό. Εντάξει. Να έχουμε έλεον, αγάπη. Εντάξει. Και υπάρχει και το άλλο Ευαγγελικό χωρίο που είναι το 10 των ταλάντων, που δίνει σε κάποιον ένας οικοδεσπότης, ένας άρχοντας δίνει 5 τάλαντα, στον άλλον δίνει 2-3 τάλαντα, στον άλλον δίνει 1. Φεύγει και λέει ότι θα ξαναγυρίσω, θα σας τα ζητήσω. Ο μεν πρώτος τα διπλασιάζει σε 10 τάλαντα, τα καλλιεργεί, τα αξιοποιεί, ο άλλος το ίδιο, τα διπλασιάζει. Ο τρίτος τι κάνει? Κάνει ένα λάκκο, το βάζει μέσα, τάλαντο είναι ένα νόμισμα, έτσι, το βάζει μέσα και όταν ήρθε ο σπιτονικοκύρης του λέει να, αυτό πάρ' το πίσω. Και του λέει καλά, αυτό δεν μπορείς να το βάλεις στην τράπεζα για να το πάρει τον τόκο? Και το παίρνει το τάλαντο και το δίνει σε αυτόν που δούλεψε περισσότερο, που είχε τα 10 τάλαντα. Μήνυμα. Τι μήνυμα θέλει να μας πει εμάς? Τα χαρίσματα που μας δίνει ο Θεός, που μας δίνει σε όλους κάποιο χάρισμα οπωσδήποτε, δεν το έχουμε και να το κρύψουμε, αλλά να το καλλιεργήσουμε. Ο καθένας έχει το δικό του χάρισμα. Ο κάθε ένας έχει ένα δικό του χάρισμα. Αυτό το χάρισμα δεν είναι δικό του, η ιδιοκτησία του, του το έδωσε ο Θεός. Και αυτό το χάρισμα θα πρέπει να το καλλιεργήσει. Έχω μια ωραία φωνή, θα πρέπει να καλλιεργήσει τη βυζαντινή μουσική. Έχω, όπως το λένε, ένα άλλο χάρισμα, πρέπει να το καλλιεργήσει το χάρισμα αυτό. Είμαι άνθρωπος ο οποίος έχω μεγαλύτερη ηρεμία. Αυτή την ηρεμία να την καλλιεργήσω όπως ταπείνωση, εντάξει. Λοιπόν, όχι να σκορπίσω το χάρισμα που μου δίνει ο Θεός. Καταλάβατε? Αυτό είναι το μήνυμα της Μεγάλης Τρίτης. Στην ουσία η Μεγάλη Τρίτη απαντάει στην αμέλεια. Έχω χρόνο. Αύριο, μεθαύριο, έχω μέριμνες τώρα. Καταστρατηγεί τη μέριμνα η Μεγάλη Τρίτη.